Α. Τα ρολά σφραγίστηκαν με έναν τελικό δυσιονογδούπο, πνίγοντας τους ήχους από μέσα. Η Σάρα ακούμπησε στον τοίχο, το στήθος της ανεβοκατέβαινε καθώς προσπαθούσε να πάρει ανάσα. Αλλά δεν υπήρχε χρόνος για ξεκούραση. Έπρεπε να προειδοποιήσει κάποιον, οποιονδήποτε. Έτρεξε στο διάδρομο προς το κεντρικό γραφείο ασφαλείας της εγκατάστασης. Οι συναγερμοί συνέχιζαν να ουρλιάζουν, κόκκινα φώτα έκτακτης ανάγκης έριχναν μια ανατριχιαστική λάμψη στους κατάλευκους τοίχους. Καθώς έτρεχε, πέρασε δίπλα από άλλα εργαστήρια και γραφεία. Προς φρίκη της, είδε συναδέλφους να χτυπούν τα παράθυρα, τα πρόσωπά τους παραμορφωμένα από πόνο ή ήδη να δείχνουν σημάδια μόλυνσης. «Θεέ μου», ψιθύρισε, δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό της. «Τι έχουμε κάνει?» Όρμησε στο γραφείο ασφαλείας, τρομάζοντας τον νυχτερινό φρουρό. «Πρέπει να εκενώσουμε τώρα», φώναξε. Υπήρξε παραβίαση περιορισμού. Ο φρουρός πετάχτηκε όρθιος, απλώνοντας το χέρι προς το τηλέφωνο. «Τι είδους παραβίαση, τι συμβαίνει?» Δόκτωρ Τσεν, πριν προλάβει η Σάρα να απαντήσει, τα φώτα τρεμόπαιξαν και έσβησαν, βυθίζοντάς τους στο σκοτάδι. Οι γεννήτριες έκτακτης ανάγκης ενεργοποιήθηκαν λίγο αργότερα, λούζοντας το δωμάτιο με ένα αμυδρό κοκκινοπό φως. «Δεν έχουμε πολύ χρόνο», είπε η Σάρα, η φωνή της έτρεμε. Πρέπει να έχει τα λόγια της κόπηκαν από μια ανατριχιαστική κραυγή που ακούστηκε από κάπου στο κτίριο. Το πρόσωπο του φρουρού χλώμιασε. «Τι στο διάολο ήταν αυτό?» Η Σάρα άρπαξε το μπράτσο του. «Άκουσε με. Έχουμε παραβίαση βιολογικού κινδύνου επίπεδου 5. Ο ιός Σταφ κυκλοφορεί ελεύθερο στην εγκατάσταση. Πρέπει να κλειδώσουμε ολόκληρο το κτίριο και να καλέσουμε για έκτακτο περιορισμό τώρα». Τα χέρια του φρουρού έτρεμαν καθώς έφτανε στο σύστημα επικοινωνίας όλης της εγκατάστασης. «Προσοχή όλο το προσωπικό», άρχισε, η φωνή του ράγισε. «Αυτό δεν είναι άσκηση. Έχουμε βιολογικό κίνδυνο επίπεδου 5 για ένας θόρυβος από τον διάδρομο τον διέκοψε». Η Σάρα και ο φρουρός γύρισαν και είδαν μια ομάδα ερευνητών να παραπατούν προς το γραφείο. Οι κινήσεις τους ήταν σπασμωδικές, ασυντόνιστες, και τα μάτια τους η Σάρα ένιωσε το στομάχι της να αναποδογυρίζει. Τα μάτια τους ήταν ακριβώς όπως του δόκτωρ Γιαμαμότο. «Κλείσε την πόρτα», φώναξε η Σάρα, αλλά ήταν πολύ αργά. Οι μολυσμένοι ερευνητές όρμησαν μέσα, τα χέρια τους άρπαζαν, τα στόματά τους έτριζαν. Ο φρουρός έπιασε το όπλο του, αλλά ένας από τους μολυσμένους τον άρπαξε ακαριέα, σκίζοντας το λαιμό του με απάνθρωπη δύναμη. Αίμα πιτσίλησε τις οθόνες ασφαλείας καθώς οι κραυγές του φρουρού μετατράπηκαν σε γουργουριτά. Η Σάρα οπισθοχώρησε, το μυαλό της κενό από τον τρόμο. Άρπαξε μια καρέκλα, κουνώντας την άγρια προς τους επερχόμενους μολυσμένους. Χτύπησε με ένα αποκρουστικό κρακ, κερδίζοντας τις μερικά πολύτιμα δευτερόλεπτα. Όρμησε προς την πόρτα, γλιστρώντας στη λίμνη αίματος του φρουρού. Οι μολυσμένοι ήταν ακριβώς πίσω της, οι βογγητά τους γέμιζαν τον αέρα. Η Σάρα έτρεξε τυφλά στον διάδρομο, τα πνευμόνια της έκαιγαν, η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζε ότι θα σπάσει. Έστριψε σε μια γωνία και είδε τη σωτηρία, την έξοδο κινδύνου. Η Σάρα έπεσε πάνω στην πόρτα, σπρώχνοντάς τη με όλη της τη δύναμη. Δροσερός νυχτερινός αέρας χτύπησε το πρόσωπο της καθώς παραπάτησε έξω στο πάρκινγκ. Αλλά η ανακούφισή της ήταν βραχύδια. Στο βάθος μπορούσε να ακούσει σιρήνες, ουρλιαχτά. Ο ορίζοντας της πόλης, συνήθως μια παρήγορη θέα, τώρα φαινόταν απειλητικός κάτω από τη λάμψη ενός ματωμένου κόκκινου φεγγαριού. Η Σάρα συνειδητοποίησε με αυξανόμενο τρόμο ότι ο ιός είχε ήδη εξαπλωθεί πέρα από το εργαστήριο. Ο νυχτερινός άνεμος έφερνε ήχους χάους, συγκρούσεις αυτοκινήτων, σπασμένα γυαλιά και περισσότερα από εκείνα τα τρομερά απάνθρωπα βογγητά. Καθώς στεκόταν εκεί, παραλυμένη από το μέγεθος αυτού που ξετυλιγόταν, ένα πιτσίλισμα ζεστού υγρού χτύπησε το μάγουλό της. Η Σάρα άπλωσε το χέρι, τα δάχτυλά της ήρθαν πίσω κόκκινα. Κοίταξε τη ρόμπα του εργαστηρίου της και είδε ότι ήταν καλυμμένη με πιτσιλιές αίματος. Πρέπει να συνέβη κατά τη διάρκεια της πάλης στο γραφείο ασφαλείας. Η συνειδητοποίηση τη χτύπησε σαν φυσικό χτύπημα. Είχε εκτεθεί. Ο ιός ήταν στον αέρα, και τώρα είχε άμεση επαφή με μολυσμένο αίμα. Η Σάρα έπεσε στα γόνατα, το τραχύ άσφαλτο έσκαβε το δέρμα της. Ο κόσμος γύρω της βυθίστηκε στο χάος, οι πρώτες νότες του ρέκβιεμ της ανθρωπότητας έπαιζαν με ουρλιαχτά και σπασμένα γυαλιά. Εκείνη τη στιγμή, καθώς η πόλη που αγαπούσε άρχισε να διαλύεται, η δόκτωρ Σάρα Τσεν έκανε έναν όρκο. Θα επιβίωνε. Θα έβρισκε μια θεραπεία. Και θα έκανε τον Blackwood να πληρώσει για όμικρον με τόνο, τι είχε κάνει.
με ανανεωμένη αποφασιστικότητα, σηκώθηκε στα πόδια της. Η νύχτα ήταν νέα, και ο εφιάλτης μόλις άρχιζε. Η Σάρα πήρε μια βαθιά ανάσα και έτρεξε προς την πόλη, προς όμικρον με τόνο, φτιτρόμους την περίμεναν στο επερχόμενο ξημέρωμα. Τα ρολά σφραγίστηκαν με έναν τελικό δυσιονογδούπο, πνίγοντας τους ήχους από μέσα. Η Σάρα ακούμπησε στον τοίχο, το στήθος της ανεβοκατέβαινε καθώς προσπαθούσε να πάρει ανάσα. Αλλά δεν υπήρχε χρόνος για ξεκούραση. Έπρεπε να προειδοποιήσει κάποιον, οποιονδήποτε. Έτρεξε στο διάδρομο προς το κεντρικό γραφείο ασφαλείας της εγκατάστασης. Οι συναγερμοί συνέχιζαν να ουρλιάζουν, κόκκινα φώτα έκτακτης ανάγκης έριχναν μια ανατριχιαστική λάμψη στους κατάλευκους τοίχους. Καθώς έτρεχε, πέρασε δίπλα από άλλα εργαστήρια και γραφεία. Προς φρίκι της, είδε συναδέλφους να χτυπούν τα παράθυρα, τα πρόσωπά τους παραμορφωμένα από πόνο ή ήδη να δείχνουν σημάδια μόλυνσης. «Θεέ μου», ψιθύρισε, δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό της. «Τι έχουμε κάνει?» Όρμησε στο γραφείο ασφαλείας, τρομάζοντας τον νυχτερινό φρουρό. «Πρέπει να εκενώσουμε τώρα», φώναξε. Υπήρξε παραβίαση περιορισμού. Ο φρουρός πετάχτηκε όρθιος, απλώνοντας το χέρι προς το τηλέφωνο. «Τι είδους παραβίαση, τι συμβαίνει?» Δόκτωρ Τσεν, πριν προλάβει η Σάρα να απαντήσει, τα φώτα τρεμόπαιξαν και έσβησαν, βυθίζοντάς τους στο σκοτάδι. Οι γεννήτριες έκτακτης ανάγκης ενεργοποιήθηκαν λίγο αργότερα, λούζοντας το δωμάτιο με ένα αμυδρό κοκκινοπό φως. «Δεν έχουμε πολύ χρόνο», είπε η Σάρα, η φωνή της έτρεμε. Πρέπει να έχει τα λόγια της κόπηκαν από μια ανατριχιαστική κραυγή που ακούστηκε από κάπου στο κτίριο. Το πρόσωπο του φρουρού χλώμιασε. «Τι στο διάολο ήταν αυτό?» Η Σάρα άρπαξε το μπράτσο του. «Άκουσε με. Έχουμε παραβίαση βιολογικού κινδύνου επίπεδου 5. Ο ιός σταφ κυκλοφορεί ελεύθερο στην εγκατάσταση. Πρέπει να κλειδώσουμε ολόκληρο το κτίριο και να καλέσουμε για έκτακτο περιορισμό τώρα». Τα χέρια του φρουρού έτρεμαν καθώς έφτανε στο σύστημα επικοινωνίας όλης της εγκατάστασης. «Προσοχή όλο το προσωπικό», άρχισε, η φωνή του ράγισε. «Αυτό δεν είναι άσκηση. Έχουμε βιολογικό κίνδυνο επίπεδου 5 για ένας θόρυβος από τον διάδρομο τον διέκοψε». Η Σάρα και ο φρουρός γύρισαν και είδαν μια ομάδα ερευνητών να παραπατούν προς το γραφείο. Οι κινήσεις τους ήταν σπασμωδικές, ασυντόνιστες, και τα μάτια τους η Σάρα ένιωσε το στομάχι της να αναποδογυρίζει. Τα μάτια τους ήταν ακριβώς όπως του δόκτωρ Γιαμαμότο. «Κλείσε την πόρτα», φώναξε η Σάρα, αλλά ήταν πολύ αργά. Οι μολυσμένοι ερευνητές όρμησαν μέσα, τα χέρια τους άρπαζαν, τα στόματά τους έτριζαν. Ο φρουρός έπιασε το όπλο του, αλλά ένας από τους μολυσμένους τον άρπαξε ακαριέα, σκίζοντας το λαιμό του με απάνθρωπη δύναμη. Αίμα πιτσίλησε τις οθόνες ασφαλείας καθώς οι κραυγές του φρουρού μετατράπηκαν σε γουργουριτά. Η Σάρα οπισθοχώρησε, το μυαλό της κενό από τον τρόμο. Άρπαξε μια καρέκλα, κουνώντας την άγρια προς τους επερχόμενους μολυσμένους. Χτύπησε με ένα αποκρουστικό κρακ, κερδίζοντας τις μερικά πολύτιμα δευτερόλεπτα. Όρμησε προς την πόρτα, γλιστρώντας στη λίμνη αίματος του φρουρού. Οι μολυσμένοι ήταν ακριβώς πίσω της, οι βογγητά τους γέμιζαν τον αέρα. Η Σάρα έτρεξε τυφλά στον διάδρομο, τα πνευμόνια της έκαιγαν, η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζε ότι θα σπάσει. Έστριψε σε μια γωνία και είδε τη σωτηρία, την έξοδο κινδύνου. Η Σάρα έπεσε πάνω στην πόρτα, σπρώχνοντάς τη με όλη της τη δύναμη. Δροσερός νυχτερινός αέρας χτύπησε το πρόσωπο της καθώς παραπάτησε έξω στο πάρκινγκ. Αλλά η ανακούφισή της ήταν βραχύδια. Στο βάθος μπορούσε να ακούσει σιρήνες, ουρλιαχτά. Ο ορίζοντας της πόλης, συνήθως μια παρήγορη θέα, τώρα φαινόταν απειλητικός κάτω από τη λάμψη ενός ματωμένου κόκκινου φεγγαριού. Η Σάρα συνειδητοποίησε με αυξανόμενο τρόμο ότι ο ιός είχε ήδη εξαπλωθεί πέρα από το εργαστήριο. Ο νυχτερινός άνεμος έφερνε ήχους χάους, συγκρούσεις αυτοκινήτων, σπασμένα γυαλιά και περισσότερα από εκείνα τα τρομερά απάνθρωπα βογγητά. Καθώς στεκόταν εκεί, παραλυμμένη από το μέγεθος αυτού που ξετυλιγόταν, ένα πιτσίλισμα ζεστού υγρού χτύπησε το μάγουλό της. Η Σάρα άπλωσε το χέρι, τα δάχτυλά της ήρθαν πίσω κόκκινα. Κοίταξε τη ρόμπα του εργαστηρίου της και είδε ότι ήταν καλυμμένη με πιτσιλιές αίματος. Πρέπει να συνέβη κατά τη διάρκεια της πάλης στο γραφείο ασφαλείας. Η συνειδητοποίηση τη χτύπησε σαν φυσικό χτύπημα. Είχε εκτεθεί. Ο ιός ήταν στον αέρα, και τώρα είχε άμεση επαφή με μολυσμένο αίμα. Η Σάρα έπεσε στα γόνατα, το τραχύ άσφαλτο έσκαβε το δέρμα της. Ο κόσμος γύρω της βυθίστηκε στο χάος,
Οι πρώτες νότες του ρέκβιεμ της ανθρωπότητας έπαιζαν με ουρλιαχτά και σπασμένα γυαλιά. Εκείνη τη στιγμή, καθώς η πόλη που αγαπούσε άρχισε να διαλύεται, η Δόκτωρ Σάρα Τσεν έκανε έναν όρκο. Θα επιβίωνε. Θα έβρισκε μια θεραπεία. Και θα έκανε τον Blackwood να πληρώσει για όμικρον με τόνο, τι είχε κάνει. Με ανανεωμένη αποφασιστικότητα, σηκώθηκε στα πόδια της. Η νύχτα ήταν νέα, και ο εφιάλτης μόλις άρχιζε. Η Σάρα πήρε μια βαθιά ανάσα και έτρεξε προς την πόλη, προς όμικρον με τόνο, φτιτρόμους την περίμεναν στο επερχόμενο ξημέρωμα. Η κάποτε πολυσύχναστη δρόμη του κέντρου ήταν τώρα μια εμπόλεμη ζώνη. Αναποδογυρισμένα αυτοκίνητα, σπασμένες βιτρίνες και περιστασιακά πτώματα λερωμένα, με αίμα ζωγράφιζαν μια ζωφερή εικόνα της ραγδαίας κατάρρευσης του πολιτισμού. Η Δόκτωρ Σάρα Τσεν κινούνταν προσεκτικά, η ρόμπα του εργαστηρίου της από καιρό πεταμένη, αντικατεστημένη από ένα δερμάτινο μπουφάν που είχε βρει σε μια εγκαταλειμμένη μοτοσικλέτα. Το στομάχι της γουργούριζε, μια οδυνηρή υπενθύμηση ότι είχαν περάσει σχεδόν 2 μέρες από το τελευταίο της γεύμα. Τα μάτια της Σάρα περιφέρονταν γύρω, ψάχνοντας για οποιοδήποτε σημάδι προμηθειών ή κινδύνου. Στο βάθος, η επιγραφή ενός σούπερ μάρκετ αναβόσβηνε ασταθώς, ένας φάρος ελπίδας στο ερημωμένο αστικό τοπίο. «Φαγητό», μουρμούρισε η Σάρα, ο ξεραμένος λαιμός της έκανε ακόμα και αυτή τη μοναδική λέξη επώδυνη. Έσφιξε τη λαβή της στον λωστό που είχε βρει και άρχισε να κινείται προς το κατάστημα. Καθώς πλησίαζε, ο ήχος σπασμένου γυαλιού την έκανε να παγώσει. Η Σάρα κρύφτηκε πίσω από ένα καμένο αυτοκίνητο, η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Κοιτάζοντας πάνω από το καπό, είδε μια ομάδα επιζώντων να σπάνε τα παράθυρα του σούπερ μάρκετ, αρπάζοντας όμικρον με τόνο, τι μπορούσαν να κουβαλήσουν. Φώναξε μια τραχιά φωνή. «Αυτή είναι η περιοχή μας. Χαθείτε ή πεθάνετε». Η Σάρα παρακολούθησε με τρόμο καθώς ένας γεροδεμένος άντρας με καραμπίνα εμφανίστηκε από το κατάστημα, στοχεύοντας τους λαιλατητές. Χωρίς δισταγμό, πυροβόλησε. Η έκρηξη αντίχησε στους άδειους δρόμους. Ένας από τους λαιλατητές έπεσε, ενώ οι άλλοι σκόρπισαν, οι τρομαγμένες κραυγές τους έσβηναν στο βάθος. Το μυαλό της Σάρα έτρεχε. Χρειαζόταν αυτές τις προμήθειες, αλλά το να αντιμετωπίσει μια οπλισμένη ομάδα ήταν αυτοκτονία. Καθώς ζύγιζε τις επιλογές της, ένα χαμηλό γουργουριτό από πίσω της έκανε το αίμα της να παγώσει. Αργά, γύρισε. Ένα ζόμπι, το πρόσωπό του μισοφαγωμένο, κινούνταν προς το μέρος της με τα χέρια απλωμένα. Η Σάρα οπισθοχώρησε βιαστικά, το πόδι της κόνταψε σε ένα κομμάτι συντριμμιών. Έπεσε σκληρά, ο λωστός έφυγε από τα χέρια της. Το ζόμπι όρμησε, τα σάπια δόντια του έκλεισαν σε απόσταση εκατοστών από το πρόσωπό της. Το χέρι της Σάρα έψαχνε απεγνωσμένα το έδαφος, τα δάχτυλά της έκλεισαν γύρω από ένα αιχμηρό κομμάτι μετάλλου. Με μια κραυγή απόγνωσης, το έμιξε στην κόγχη του ματιού του ζόμπι. Το πλάσμα κατέρευσε, πέφτοντας πάνω της. Λαχανιασμένη, η Σάρα έσπρωξε το πτώμα και ανέκτησε τον λωστό της. Η φασαρία είχε τραβήξει την προσοχή τόσο της οπλισμένης ομάδας στο σούπερ μάρκετ όσο και άλλων ζόμπι που εμφανίζονταν από τις σκιές. «Δεν έχω επιλογή τώρα», μουρμούρισε η Σάρα, αρχίζοντας να τρέχει προς το κατάστημα. Πυροβολισμοί αντίχησαν, σφαίρες φύριζαν δίπλα από το κεφάλι της καθώς ΖΓΚ ζαγκάριζε ανάμεσα σε εγκαταλελειμμένα αυτοκίνητα. «Σταμάτα εκεί», φώναξε ο άντρας με την καραμπίνα καθώς η Σάρα πλησίαζε την είσοδο. Δεν επιβράδυνε. Αντίθετα, χρησιμοποίησε την ορμή της για να τον χτυπήσει. Έπεσαν μέσα από το σπασμένο παράθυρο, θραύσματα γυαλιού έκοβαν τα χέρια της Σάρα. Η καραμπίνα του άντρα εκπυρσοκρότησε, η έκρηξη εκοφαντική στον περιορισμένο χώρο. Η Σάρα ένιωσε έναν καυτό πόνο στο πόδι της, αλλά το αγνόησε, φέρνοντας τον λωστό της στο κεφάλι του άντρα. Έμεινε ακίνητος. «Κανείς άλλος θέλει να διαπραγματευτεί», φώναξε η Σάρα, η φωνή της τρεμάμενη αλλά αποφασισμένη, καθώς σήκωνε την καραμπίνα. Η σιωπή της απάντησε. Μετά, από πίσω από έναν πάγκο ταμείου, μια διστακτική φωνή ακούστηκε. «Παρακαλώ, απλά θέλουμε να επιβιώσουμε». Η Σάρα κράτησε την καραμπίνα υψωμένη καθώς μια νεαρή γυναίκα σηκώθηκε αργά, με τα χέρια ψηλά. «Υπάρχουν αρκετά εδώ για όλους μας», είπε η Σάρα. «Αλλά έχουμε μεγαλύτερα προβλήματα που έρχονται». Σαν να επιβεβαίωναν τα λόγια της, τα βογγητά των νεκρών δυνάμωσαν. Μέσα από τα σπασμένα παράθυρα μπορούσαν να δουν ένα κοπάδι ζόμπι να πλησιάζει, προσελκυμένο από τους προηγούμενους πυροβολισμούς. «Οχυρώστε την είσοδο», διέταξε η Σάρα. Οι επιζώντες, συνειδητοποιώντας ότι είχαν έναν κοινό εχθρό, έπιασαν δουλειά.
Έσπρωξαν ράφια, μηχανήματα αυτόματης πώλησης, οτιδήποτε βαρύ μπροστά στα παράθυρα και τις πόρτες. Καθώς δούλευαν, τα οξυδερκή μάτια της Σάρα εντόπισαν κίνηση έξω που δεν τέριαζε με το παραπατητό βάδισμα των ζόμπι. Ένα σχολικό λεωφορείο, αναποδογυρισμένο και περικυκλωμένο από νεκρούς, κουνιόταν ελαφρά. «Υπάρχει κάποιος ζωντανός σε εκείνο το λεωφορείο», είπε η Σάρα, δείχνοντας. Ένας από τους επιζώντες, ένας μεσήλικας άντρας με ένα μπαστούνι του μπέισμπολ, κοίταξε έξω. «Κακόμοιρος μπάσταρδος. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα». Το σαγόνι της Σάρας σφίχτηκε. «Δεν μπορούμε απλά να αφήσουμε δάκου, κυρία», την διέκοψε ένας άλλος επιζών, μια έφηβη κοπέλα. «Είναι αυτοκτονία να βγούμε εκεί έξω. Εμείς μετά βίας τα καταφέραμε να μπούμε». Το λεωφορείο κουνήθηκε ξανά, πιο βίαια αυτή τη φορά. Ένα μικρό χέρι πιέστηκε σε ένα από τα παράθυρα, ακολουθούμενο από το τρομοκρατημένο πρόσωπο ενός μικρού αγοριού. «Είναι ένα παιδί», ψιθύρισε η Σάρα. Χωρίς άλλη κουβέντα, άρχισε να μαζεύει προμήθειες. Μπάρες ενέργειας, μπουκάλια νερό, οτιδήποτε μπορούσε να χωρέσει σε ένα σακίδιο. «Είσαι τρελή», είπε ο μεσήλικας άντρας. «Δεν θα τα καταφέρεις ποτέ». Η Σάρα έλεγξε την καραμπίνα, βεβαιώνοντας ότι ήταν γεμάτη. «Ίσως. Αλλά πρέπει να προσπαθήσω. Τώρα, χρειάζομαι έναν αντιπερισπασμό». Παρά τις διαμαρτυρίες τους, οι άλλοι επιζώντες βοήθησαν τη Σάρα να διαμορφώσει ένα σχέδιο. Θα χρησιμοποιούσαν θόρυβο και φωτοβολίδες για να τραβήξουν τα ζόμπι μακριά από τη μία πλευρά του λεωφορείου, δίνοντας στη Σάρα μια ευκαιρία να το φτάσει. «Έτοιμη?» ρώτησε η Σάρα, το χέρι της στην πόρτα. Οι άλλοι έγνεψαν καταφατικά, με ζωφερή αποφασιστικότητα. Η έφηβη κοπέλα έδωσε στη Σάρα έναν ασύρματο. «Καλή τύχη. Θα σε καθοδηγούμε από εδώ». Η Σάρα πήρε μια βαθιά ανάσα και άνοιξε την πόρτα. Ο δροσερός νυχτερινός αέρας χτύπησε το πρόσωπό της, φέρνοντας μαζί του τη δυσοδεία της αποσύνθεσης. Κινήθηκε γρήγορα, κρατώντας το σώμα της χαμηλά και αθόρυβα. Στα μισά της διαδρομής προς το λεωφορείο, η κόλαση ξέσπασε. Φωτοβολίδες εκτοξεύτηκαν στον αέρα, λούζοντας τον δρόμο με μια ανατριχιαστική κόκκινη λάμψη. Συναγερμοί αυτοκινήτων ούριαζαν και οι επιζώντες στο κατάστημα άρχισαν να φωνάζουν και να χτυπούν κατσαρόλες και τηγάνια. Τα ζόμπι στράφηκαν, σέρνοντας τα πόδια τους προς τον θόρυβο και το φως. Η Σάρα εκμεταλλεύτηκε τον αντιπερισπασμό για να καλύψει την απόσταση μέχρι το λεωφορείο. Μπορούσε να δει καθαρά το αγόρι τώρα, τα μάτια του ορθάνυχτα από τον τρόμο. «Ήρθα να βοηθήσω», φώναξε απαλά η Σάρα. «Μπορείς να ανοίξεις την έξοδο κινδύνου», το αγόρι κούνησε το κεφάλι του, δείχνοντας προς το πίσω μέρος του λεωφορείου. Η καρδιά της Σάρα βούλιαξε καθώς είδε ότι η έξοδος ήταν μπλοκαρισμένη. Το παραμορφωμένο σώμα ενός ζόμπι είχε σφινώσει στην πόρτα. «Εντάξει, μείνε ήρεμος», είπε η Σάρα, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Θα σπάσω το παράθυρο. Κάλυψε τα μάτια σου». Σήκωσε τον λωστό, χτυπώντας τον στο γυαλί ξανά και ξανά. Ο θόρυβος τράβηξε την προσοχή των κοντινών ζόμπι, τα βογγητά τους δυνάμωναν καθώς πλησίαζαν. Τελικά, το παράθυρο έσπασε. Η Σάρα άπλωσε το χέρι της, βοηθώντας το αγόρι να βγει. Δεν μπορούσε να είναι πάνω από 10 χρονών, τα ρούχα του σκισμένα και ματωμένα. «Πώς σε λένε?» ρώτησε η Σάρα καθώς τον κατέβαζε. «Ταυτόμι», τράβλησε. «Εντάξει, Τόμι, θα τρέξουμε τώρα. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Μην κοιτάξεις πίσω, όμικρον με τόνο, τι και αν γίνει». «Κατάλαβες?» Ο Τόμι έγνεψε καταφατικά, το μικρό του χέρι έσφιξε δυνατά αυτό τη Σάρα. Ξεκίνησαν προς το σούπερ μάρκετ, οι ήχοι της καταδίωξης δυνάμωναν πίσω τους. Το τραυματισμένο πόδι της Σάρα διαμαρτυρόταν έντονα, αλλά αγνόησε τον πόνο. «Δεν θα τα καταφέρουν», είπε ο μεσήλικας άντρας, παρακολουθώντας από το κατάστημα. Η έφηβη κοπέλα άρπαξε ένα κοκτέιλ μολότοφ που είχαν ετοιμάσει νωρίτερα. «Στο διάολο, θα τα καταφέρουν», είπε, ανάβοντας το πανί και πετώντας το στον δρόμο. Το μπουκάλι εξεράγησε μια μπάλα φωτιάς, δημιουργώντας ένα εμπόδιο ανάμεσα στη Σάρα και τον Τόμι και το επερχόμενο κοπάδι. Παραπάτησαν μέσα από τις πόρτες του σούπερ μάρκετ, καταραίοντας καθώς οι επιζώντες γρήγορα οχύρωναν την είσοδο πίσω τους. Η Σάρα ξάπλωσε στο πάτωμα, παλεύοντας να πάρει ανάσα καθώς η αδρεναλίνη σιγά σιγά υποχωρούσε. Κοίταξε τον Τόμι, που τον φρόντιζαν οι άλλοι. «Ευχαριστώ», είπε το αγόρι απαλά, τα μάτια του γεμάτα δάκρυα. Η Σάρα κατάφερε ένα αδύναμο χαμόγελο.
Εμείς οι επιζώντες πρέπει να μείνουμε ενωμένοι. Καθώς η ομάδα άρχισε να τακτοποιείται, μοιράζοντας προμήθειες και φροντίζοντας τραύματα, το μυαλό της Σάρα έτρεχε ήδη μπροστά. Δεν μπορούσαν να μείνουν εδώ για πάντα. Αργά ή γρήγορα, θα έπρεπε να μετακινηθούν για να βρουν κάπου πιο ασφαλές. Αλλά για τώρα, αυτή τη στιγμή, ήταν ζωντανοί. Και σε αυτόν τον νέο κόσμο, αυτό ήταν αρκετή νίκη. Η χλωμή λάμψη της οθόνης του υπολογιστή φώτιζε το πρόσωπο της Δόκτωρ Σάρα Τσεν, ρίχνοντας ανατριχιαστικές σκιές στην αμυδρά φωτισμένη κυβερνητική εγκατάσταση. Τα δάχτυλά της πετούσαν πάνω από το πληκτρολόγιο, σπάζοντας τείχη προστασίας και κρυπτογραφήσεις σαν να ήταν χαρτοπετσέτες. Έξω, τα μακρινά βογγητά των νεκρών χρησιμεύαν ως μια ζωφερή υπενθύμηση του κόσμου που πάλευε να σώσει. «Έλα, έλα», μουρμούρισε η Σάρα, τα μάτια της σάρωναν γραμμές κώδικα. Είχε ρισκάρει τα πάντα για να εισβάλλει σε αυτήν την ασφαλή εγκατάσταση, γνωρίζοντας ότι κάπου στις βάσεις δεδομένων της βρισκόταν η αλήθεια για το ξέσπασμα του ιού ΤΑΦ. Μια μπάρα προόδου προχωρούσε αργά στην οθόνη. 87. 88. 89. Ξαφνικά, ένα χέρι έπεσε στον ώμο της. Η καρδιά της Σάρα πετάχτηκε στο λαιμό της καθώς γύρισε απότομα, έτοιμη να παλέψει. «Ήρεμα, γιατρέ», είπε μια τραχιά φωνή. Ήταν ο Μάρκους, ένας πρώην στρατιώτης που είχε συναντήσει στο δρόμο. Το πρόσωπο του ήταν χλωμό, τα μάτια του στοιχειωμένα από τις φρικαλαιότητες που είχαν δει. Καμιά τύχη. Η Σάρα πήρε μια τρεμάμενη ανάσα, προσπαθώντας να ηρεμήσει τον σφυγμό της. «Χριστέ μου, Μάρκους. Μη με τρομάζεις έτσι». «Συγγνώμη», μουρμούρισε, τα μάτια του στραμμένα στα παράθυρα. «Αλλά πρέπει να βιαστούμε. Αυτό το μέρος μου δίνει την ανατριχύλα». Η Σάρα έγνεψε καταφατικά, γυρίζοντας πίσω στον υπολογιστή. 95. 96. 97. Ένας δυνατός κρότος αντίχησε μέσα στο κτίριο, κάνοντάς τους και τους δυο να αναπηδήσουν. Ο Μάρκους σήκωσε το τουφέκι εφόδου του, κινούμενος προς την πόρτα. «Τι ήταν αυτό?» ψιθύρισε η Σάρα, τα δάχτυλά της αιωρούνταν πάνω από το πληκτρολόγιο. Ο Μάρκους κούνησε το κεφάλι του, κοιτάζοντας έξω στον σκοτεινό διάδρομο. «Τίποτα καλό». «Πόσο ακόμα?» «Σχεδόν τελείωσε», είπε η Σάρα, προσευχόμενη η μπάρα προόδου να κινηθεί πιο γρήγορα. 98. 99. Άλλος ένας κρότος, πιο κοντά αυτή τη φορά. Μετά άλλος ένας, και άλλος ένας. «Σάρα», η φωνή του Μάρκους ήταν τεταμένη, «έχουμε παρέα». Η πόρτα στο τέλος του διαδρόμου έσπασε ανοίγοντας. Ένα κοπάδι ζόμπι ξεχύθηκε μέσα, η σάπια σάρκα τους φωτιζόταν από τα φώτα έκτακτης ανάγκης. «Γαμώτο». Ο Μάρκους άνοιξε πυρ, οι κοφτές ρηπές του τουφεκιού του εκοφαντικές στον περιορισμένο χώρο. «Σάρα, πρέπει να φύγουμε τώρα». «Μόνο λίγα δευτερόλεπτα ακόμα», φώναξε η Σάρα πάνω από τους πυροβολισμούς. Η μπάρα προόδου έφτασε το 100% και ένα νέο παράθυρο εμφανίστηκε. Τα μάτια της διεύρυνσαν καθώς σάρωνε τα περιεχόμενα. «Ο Θεέ μου!» «Τι είναι?» φώναξε ο Μάρκους, συνεχίζοντας να πυροβολεί το επερχόμενο κοπάδι. «Ήταν ο Blackwood», είπε η Σάρα, η φωνή της κενή από δυσπιστία. «Συνεργαζόταν με μια τρομοκρατική ομάδα. Σχεδίασαν αυτό το ξέσπασμα». Ένα ζόμπι όρμησε στον Μάρκους. Έσπασε το κρανίο του με το κοντάκι του τουφεκιού του, αλλά περισσότερα έρχονταν. «Συναρπαστικό. Μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό κάπου αλλού, κατά προτίμηση κάπου που δεν σφίζει από νεκρούς». Η Σάρα γρήγορα μετέφερε τα αρχεία σε ένα φλασάκι και το έβαλε στην τσέπη της. Άρπαξε το σακίδιό της, σηκώνοντας το λωστό στον οποίο είχε καταλήξει να βασίζεται. «Εντάξει, πάμε». Τα λόγια της κόπηκαν από μια εκοφαντική έκρηξη. Ο τοίχος στα δεξιά τους διαλύθηκε, λούζοντάς τους με συντρίμμια. Μέσα από τη σκόνη και τον καπνό, η Σάρα είδε φιγούρες να κινούνται, αλλά αυτές δεν ήταν ζόμπι. Λοιπόν, ακούστηκε μια φωνή. «Κοιτάξτε τι έχουμε εδώ». Μια ομάδα βαριά οπλισμένων μισθοφόρων πέρασε μέσα από το ρήγμα, τα όπλα του στραμμένα στη Σάρα και τον Μάρκους. «Δόκτωρ Τσεν», είπε ο επικεφαλής μισθοφόρος, το ουλωμένο πρόσωπό του στραβωμένο σε ένα σκληρό χαμόγελο. «Ο Δόκτωρ Blackwood στέλνει τους χαιρετισμούς του». Το μυαλό της Σάρα έτρεχε. Ο Blackwood ήταν ζωντανός και είχε στείλει αυτούς τους άνδρες. «Τι θέλετε?» απέτησε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. Ο μισθοφόρος γέλασε. «Τι θέλουμε, εσένα θέλουμε, γιατρέ».
Εσένα και αυτό το μεγάλο μυαλό σου. Βλέπεις, ο Δόκτωρ Blackwood έχει μεγάλα σχέδια και εσύ είσαι μέρος τους. Ο Μάρκους μετακινήθηκε ελαφρά, τοποθετώντας τον εαυτό του ανάμεσα στη Σάρα και τους μισθοφόρους. «Συγγνώμη παιδιά, η κυρία δεν ενδιαφέρεται». «Δεν θυμάμαι να σε ρώτησα, γέρο», γρίλησε ο μισθοφόρος. Σήκωσε το χέρι του, έτοιμος να δώσει μια διαταγή, όταν μια ανατριχιαστική κραυγή διαπέρασε τον αέρα. Όλοι πάγωσαν. Δεν ήταν ο τυπικός βογγητός ενός ζόμπι. Αυτό ήταν κάτι διαφορετικό. Ένας από τους μισθοφόρους κοντά στο ρήγμα γύρισε, τα μάτια του διευρύνθηκαν από τρόμο. Γαμό! Ένα τεράστιο νυχάτο χέρι ξεπρόβαλε μέσα από τον καπνό, αρπάζοντας τον άνδρα και τραβώντας τον πίσω. Οι κραυγές του κόπηκαν απότομα από έναν αποκρουστικό ήχο σπασίματος. «Τι στο διάολο ήταν αυτό», φώναξε ένας από τους μισθοφόρους, η σκληρή του πρόσωψη κατέρεε. Το αίμα της Σάρα πάγωσε καθώς θυμήθηκε τα αρχεία που μόλις είχε ανακαλύψει. «Είναι ένα νέο στέλεχος», ψιθύρισε. Πιο επιθετικό, πιο εξελιγμένο. Σαν να επιβεβαίωνε τα λόγια της, μια τερατώδης φιγούρα αναδύθηκε από τον καπνό. Ήταν αμυδρά ανθρωποειδής, αλλά το σώμα του ήταν γκροτέσκα μεταλλαγμένο. Οι μύες διονγκώνονταν αφύσικα, το σαγόνι του είχε παραμορφωθεί αποκαλύπτοντας σειρές από κοφτερά δόντια, και τα μάτια του έλαμπαν με μια τρομακτική νοημοσύνη. «Πυρ κατά βούληση», ούρλιαξε ο επικεφαλής μισθοφόρος. Ο αέρας γέμισε με τον ήχο αυτόματων όπλων καθώς έριχναν στο πλάσμα. Η Σάρα άρπαξε το μπράτσο του Μάρκους. «Αυτή είναι η ευκαιρία μας. Πρέπει να φύγουμε». Έκαναν μια απεγνωσμένη προσπάθεια διαφυγής, χρησιμοποιώντας το χάος ως κάλυψη. Πίσω τους μπορούσαν να ακούσουν τις κραυγές των μισθοφόρων καθώς κατασπαράσσονταν από το μεταλλαγμένο ζόμπι. Η Σάρα και ο Μάρκους έτρεξαν μέσα από τους τριφογυριστούς διαδρόμους της εγκατάστασης. Οι ήχοι της μάχης έσβηναν πίσω τους, αλλά δεν ήταν ακόμα ασφαλείς. Κανονικά ζόμπι, προσελκυμένα από τον θόρυβο, άρχισαν να εμφανίζονται από σκοτεινά δωμάτια και πλαϊνούς διαδρόμους. Εκεί! Ο Μάρκους έδειξε μια πινακίδα που υποδείκνυε μια έξοδο κινδύνου. Όρμησαν μέσα από την πόρτα στο δροσερό νυχτερινό αέρα. Η Σάρα τον ρούφηξε λεμάργα, τα πνευμόνια της έκαιγαν από το τρέξιμο. Αλλά δεν μπορούσαν να σταματήσουν, όχι ακόμα. Το αυτοκίνητο λαχάνιασε. «Πρέπει να φτάσουμε στο αυτοκίνητο». Έτρεξαν κατά μήκος του πάρκινγκ, ελισσόμενοι ανάμεσα σε εγκαταλελειμμένα οχήματα. Τα βογγητά των νεκρών έμοιαζαν να έρχονται από κάθε κατεύθυνση. Μόλις έφτασαν στο παλιό του σεντάν, μια φιγούρα βγήκε από πίσω του. Η Σάρα σταμάτησε απότομα, η καρδιά της να σταματά καθώς αναγνώρισε το πρόσωπο. «Γεια σου, Σάρα», είπε ο Δόκτωρ Μάρκους Blackwood, ένα πιστόλι στραμμένο στο στήθος της. «Πέρασε καιρός». «Blackwood», έφτισε η Σάρα. «Εσύ γαμημένε μπάσταρδε. Έχεις ιδέα τι έχεις κάνει?» Τα μάτια του Blackwood έλαμπαν με ένα φανατικό φως. «Αυτό που έκανα, έχω εισαγάγει το επόμενο στάδιο της ανθρώπινης εξέλιξης. Ο κόσμος ήταν στάσιμος, αδύναμος. Ο ιός Ταφ θα σφυριλατήσει την ανθρωπότητα εκ νέου». «Είσαι τρελός», γρίλησε ο Μάρκους, το τουφέκι του στραμμένο στον Blackwood. Ο Blackwood τον αγνόησε, το βλέμμα του καρφωμένο στη Σάρα. «Έλα μαζί μου, Σάρα. Με τη λαμπρότητά σου και το όραμά μου, θα μπορούσαμε να διαμορφώσουμε το μέλλον αυτού του νέου κόσμου». Για μια στιγμή, ο μόνος ήχος ήταν τα πλησιάζοντα βογγητά των νεκρών. Το μυαλό της Σάρας τροβιλιζόταν, επεξεργαζόμενο όλα όσα είχε μάθει. Μετά τα μάτια της σκλήριναν με αποφασιστικότητα. «Πήγαινε στην κόλαση», είπε. Πολλά πράγματα συνέβησαν ταυτόχρονα. Το δάχτυλο του Blackwood σφίχτηκε στη σκανδάλη. Ο Μάρκους όρμησε μπροστά, ρίχνοντας τον κάτω. Το όπλο εκπυρσοκρότησε, η σφαίρα σφυρίζοντας δίπλα από το αυτί της Σάρα καθώς οι δύο άνδρες πάλευαν στο έδαφος. Η Σάρα πήρε μια απόφαση σε κλάσματα δευτερολέπτου. Βούτυξε μέσα στο αυτοκίνητο, ψάχνοντας απεγνωσμένα για τα κλειδιά. «Μάρκους», φώναξε. «Μπες μέσα». Ο Μάρκους κατάφερε μια τελευταία γροθιά στο πρόσωπο του Blackwood και σκαρφάλωσε στη θέση του συνοδηγού. Η Σάρα έβαλε μπροστά τη μηχανή, τα λάστιχα στρίγγλιζαν καθώς έφευγαν από το πάρκινγκ. Στον καθρέφτη, είδε τον Blackwood να σηκώνεται τρεκλίζοντας, ζόμπι να τον περικυκλώνουν. Η εξοργισμένη κραυγή του έσβησε καθώς έφευγαν μέσα στη νύχτα. Τα χέρια της Σάρα έτρεμαν στο τιμόνι.
Το φλασάκι στην τσέπη της ένιωθε σαν να ζύγιζε τόνους, τα περιεχόμενά του πιθανώς το κλειδί για την κατανόηση και ίσως το σταμάτημα αυτού του εφιάλτη. «Πού πάμε τώρα?» ρώτησε ο Μάρκους, ελέγχοντας τα λιγοστά πυρομαχικά του. Το σαγόνι της Σάρα σφίχτηκε με αποφασιστικότητα. Τώρα βρίσκουμε έναν τρόπο να τελειώσουμε αυτό. Όμικρον με τόνο, τι και αν χρειαστεί». Καθώς οδηγούσαν προς το αβέβαιο μέλλον, το βάρος της ανακάλυψής τους πίεζε. Η συνωμοσία ήταν μεγαλύτερη από όμικρον με τόνο, τι είχαν φανταστεί, ο κίνδυνος μεγαλύτερος από ποτέ. Αλλά για πρώτη φορά από την έναρξη της επιδημίας, είχαν έναν σκοπό, μια κατεύθυνση. Ο δρόμος μπροστά ήταν σκοτεινός και γεμάτος κινδύνους, αλλά η Σάρα Τσεν ήταν έτοιμη να τον αντιμετωπίσει. Για χάρη του μέλλοντος της ανθρωπότητας, έπρεπε να το κάνει.